Μαθαίνω, κοίτα ακόμα. Όλα, κοίτα, για πάρτι σου. Κόλλα, αυτό είναι το άλμα μας πριν 2-3 χρόνια. Κάθε χρόνο αυτό το άλμα. Που έσπασε το σανίδι. Το σανίδι, το θρυλικό. Κάθε χρόνο εδώ. Πάρ' την πούδρα σου, πάρ' το πρώτο. Όλη μέρα σήμερα είναι για την κόλλα μας. Όλα για την κόλλα. Φύγε τώρα για την πάρτι σου. Φύγε, θες να φύγεις εσύ, Εγώ έχω την κάμερα, φίλε. Πρέπει να φύγεις. Όχι, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Όχι, να είσαι καλά, δεν γίνεται. Κανένα πρόβλημα. Η M3 σου είναι μπουκωμένη. Είναι μπουκωμένη και έχει χιλιορροφή, είναι βαριά. Φύγε, βρε καημένε, βρε, έχεις και ιδέα, βρε, να το πάρουμε. Φύγε. Την κότα τώρα. Να τους κιόλας. Εντάξει, πάμε ψηλό αργά. Εντάξει, στα αρχίδια σου. Λοιπόν. Στίδη, κοίτα που κατέβηκες, άρα Είσαι skill. το επόμενο είναι το heliport. Πάμε προς τα εκεί δηλαδή. Ναι. Τώρα μας περιμένει το ελικόπτερο, ρε. Α, 100. Και κάναμε τώρα. Κοίτα που μας άφησε. Κάναμε ένα break. Και λίγο κάτω, παρακαλώ. Για να βλέπει κόλλα. Ότι κάνουμε extreme sports. Λοιπόν, τέλειωσε η πρώτη μέρα όσον αφορά το snowboard. Καλά ήτανε. Πήραμε και κάτι ωραία πλάνα. Πήραμε και για την κόλλα διάφορα τέτοια. Αφιερώσαμε. Χωρίς την κόλλα δεν λέει snowboard. Και τώρα πηγαίνω να βρω τον Τζο, ο οποίος κάνει ήδη μασάζ. Και πάω κι εγώ να αράξω μπανάκι, αυτά και τα λοιπά. Ωραίο καιρό έχει, μη σας ξεγελάει βέβαια ο ήλιος. Έχει πάρα πολύ κρύο. Και αυτά. Τρέλα μου, ελπίζω τώρα αυτή τη στιγμή να κάνει. Βασικά αυτή είναι η βολιώτης μου αυτή τη στιγμή. Είναι η τρέλα μου και η κόλλα. Εντάξει. Καλά ονόματα.